Συνέντευξη τύπου έδωσε ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Κορινθίας Βασίλης Νανόπουλος, που αφορούσε την κάθοδό του και πάλι ως υποψηφίου στις εκλογές που θα γίνουν 3 και 4 Δεκέμβρη. Αγαπητές φίλες και φίλοι, στις εκλογές που θα γίνουν στις 3 και 4 Δεκεμβρίου 2011, ο συνδυασμός μας έργο και προοπτική συμμετέχει για την ανάδειξη των μελών του νέου Διοικητικού Συμβουλίου του Επιμελητηρίου και ζητά την ψήφο και τη συμμετοχή σας, για να συνεχίσουμε μαζί το έργο που ξεκινήσαμε το 2006. Πριν από 5,5 χρόνια, με την ψήφο σας αναλάβαμε τη διοίκηση του Επιμελητηρίου και φέραμε την ανανέωση στο Επιμελητήριο Κορινθίας. Προσπαθήσαμε και θεωρούμε ότι πράξαμε έργο σημαντικό, που ωφέλησε τις επιχειρήσεις του νομού και θέτουμε στην κρίση σας στις προσεχείς εκλογές. Ενδεικτικά αναφέρω την εξυπηρέτηση των μελών κοντά στην έδρα τους, με το παράρτημα Κιάτου, που λειτουργεί από 13/5/2007 για την εξυπηρέτηση της Δυτικής Κορινθίας, και τη σύνδεση με τα ΚΕΠ σε όλο τον νομό. Μπορεί σήμερα κάποιος να πάρει πληροφορία από το ΔΕΝΙΚ ή τους Αγίους Θεοδόρους. Την προβολή των προϊόντων και των υπηρεσιών των μελών μας με 5 εκθέσεις σε 5 χρόνια στην Κόρινθο, συμμετοχή σε εκθέσεις στην Ελλάδα και το εξωτερικό, επιχειρηματικές αποστολές κλπ. Αναφέρω επίσης την μελέτη της αγοραστικής συμπεριφοράς των Κορινθίων και των κατοίκων της Αττικής και της Αργολίδας από την εταιρεία MRB, που είναι διαθέσιμη στην ιστοσελίδα του Επιμελητηρίου και βοηθά τις επιχειρήσεις στη χάραξη της εμπορικής στρατηγικής τους. Αντίστοιχη μελέτη για τον τουρισμό στην Κορινθία από το Ινστιτούτο Τουριστικών Ερευνών και Προβλέψεων, που έγινε για λογαριασμό του Επιμελητηρίου Κορινθίας, υπάρχει επίσης στην ιστοσελίδα μας και βοηθά τις τουριστικές επιχειρήσεις να προσδιορίσουν τι ζητά ο καταναλωτής πελάτης τους. Θυμίζω την στήριξη των επενδύσεων με προγράμματα του Υπουργείου Ανάπτυξης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στη θητεία μας ολοκληρώσαμε 43 έργα που ξεκίνησαν στο τρίτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης με προϋπολογισμό 840.000 ευρώ, ενώ υποβλήθηκαν μέσω του Επιμελητηρίου και εγκρίθηκαν 63 προτάσεις στη μεταποίηση με προϋπολογισμό 10 εκατομμύρια ευρώ, ενώ στην παροχή υπηρεσιών έγινε υποβολή 61 προτάσεων προϋπολογισμού 3,5 εκατομμύριων ευρώ. Είναι αυτονόητο ότι έγινε η μέγιστη δυνατή δημοσιοποίηση του προγράμματος στα προγράμματα και υποβλήθηκαν πολύ περισσότερες προτάσεις που δεν εγκρίθηκαν όλες λόγω της βαθμολογίας τους ή έλλειψης κονδυλίων από το κράτος. Αυτά που ανέφερα αφορούν τα προγράμματα τα οποία διαχειρίστηκε το Επιμελητήριο αποκλειστικά, ενώ θέλω να τονίσω ότι υπάρχει και ενημέρωση που έγινε για τα ΠΕΠ, για τα προγράμματα τα οποία χειρίστηκαν οι τράπεζες και στα οποία ενημερώθηκαν οι επιχειρήσεις μέλη μας, είτε στην Κόρινθο είτε σε όλες τις μεγάλες πόλεις του νομού.